Πάντως, κάτι πρέπει να κάνουμε με όλο αυτό. Αυτό να λέγεται. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Έτσι μου έρχεται να πάρω χώρα και... Και εμένα μου έρχεται. Μου έρχεται και μετά μου φεύγει. Σε αυτό ποντάρουν και αυτοί. Μου έρχεται και μου φεύγει. Ναι, γιατί σου έρχεται για λίγο και μετά σου φεύγει. Και μετά δεν πιάσω, έχει φύγει αυτό, καπνός. Άντε να κυνηγάς τον καπνό μετά. Ναι, είμαι εγώ. Σουίτα και σέντε και τα δυο. Θέλω καλή να είμαι, αλλά να ζήσω στο Σετσουάν, Ομόνια, πλατεία Βάδη. Κάποιος παρακαλώ τον τρόπο να μου μάθει. Κάτι στον κόσμο σας είναι ολότελα στραβό και ένας ολότελα τυφλός αυτό το βλέπει. Αυτό το νόμιμο μόνο είναι και το μόνο ηθικό. Εγώ πεθαίνω όταν ο νόμος ο δικός σας διαπρέπει. Θα βλασφημίσουνε την ώρα που τους γέννησε. Την ώρα. Την ώρα και τη στιγμή. Την ώρα και τη στιγμή. Να νομίζουν δηλαδή. Άστος να νομίζουνε. Θα δουν τον ουρανό σκοντήλι. Ήγηκε η ώρα. Ήγηκε η ώρα. Τώρα. Τώρα που είμαστε ακόμα θυμωμένοι. Τώρα που γυρίζει τώρα πρωτού μας φύγει. Πέρα και να ήξερα. Πέρα και να ήξερα τι τους περιμένει. Εμείς τουλάχιστον εμείς ξέρουμε τι μας περιμένει. Έχεις τίποτα? Είχε κάτι πλαστικά το πρωί, αλλά όχι εδώ. Αυτός ο κάτος είναι γρουσούζικος. Καλά, εδώ δεν τρώνε τίποτα. Και το σκατό του παξιμάδι να κάνουν ένα παξιμάδι δεν το βρίσκαμε. Αμερικά! Όπως είπε και ο Αρχιμίδης. Ένα αρχίδι και ένα μύδι κάνουνε τον Αρχιμίδη. Το επιδόρπιο βγήκε για το κυρίως μενού αμφιβάλλω. Θα πάω και θα τους το πω. Θα πάω στον Υπουργό και θα του πω το και το έφτιαξα. Έχω εκθέσει τη χώρα. Με είδε ο Τόμψη να τρώω την όπλα. Κούνησε και το κεφάλι του. Αποφασίστε. Είσαι αποφασισμένος για όλα. Αναλαμβάνω τις συνέπειες μέχρι κεραίας. Λόγω τιμής. Στο λόγο της αγγλικής μου τιμής. Έχω άντρα με αρχίδια εγώ. Άντρα με αρχίδια. Οι πατάτες αποτελούν μια αξιόπιστη πηγή της βιταμίνης C. Η βιταμίνη C. Αχ, η βιταμίνη C δρά και ως σπουδαίο αντιοξυδοτικό. Βοηθά αποτελεσματικά, θα έλεγα, στην απορρόφηση του σιδήρου. Και να τον απορροφήσεις πρέπει να τον έχεις κιόλας. Αν δεν τον έχεις, τσάμπα πάει πατάτα. Γιατί μου μιλάς έτσι? Εγώ σου μιλάω για πατάτες τόσο γλυκά. Έλα να παίξουμε το άλλο. Το άλλο. Το άλλο, το πρόστιχο, ξέρεις εσύ. Πατάτες τηγανιτές. Ναι. Πατάτες βραστές σαλάτα. Α, Πατάτες στο φούρνο. α. Πατάτες με πατάτες. Έλα, μην με ξενερώνεις, συνέχισε. Πατάτες σωστές. Α. Πατάτες γιαχνί. Πατάτες ραγού. Ομελέτα με πατάτες. Σενίτσελ με πατάτες. Αχ, λέγε μου τέτοια άγρια. Μπακαλιάρος και πατάτες σολομό στο φούρνο με πατάτες. Χτυπήσουμε άγρια. Θα σε χτυπήσω αλήθεια και... Και... Σφυρίδα. Σφυρίδα. Δεν έπρεπε να με προκαλέσεις. Ναι, σφυρίδα ξαπλωμένη σε στρώμα πατάτας. Φτώχεια! Και των γονέων! Γονείς δεν υπάρχουν, αλλά φτώχεια και των γονέων. Δεν μπορώ άλλο. Εδώ, με τον άντρα μου και με τις πατάτες νευροκοπίου, με πατάτες μισοτιμής και οργάσμους της πατάτας. Δεν θα πάει αυτό. Πόσο θα πάει? Με δανεικά και αγύριστα δεν έχω